French throw down, WOD 2. Όχι, γυαλίζει πολύ εκεί, για αυτό το κάτω. Τι? Γυαλίζει πολύ εκεί. Για αυτό το προς τα δω, έτσι. Μπράβο εκεί. Ωραία. 3, 2, την άλλη. Την άλλη. Μπες. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μπράβο Μάικ, 40 δευτερόλεπτα ακριβώς. Μπαίνεις. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πάμε στα 5,5 λεπτά είσαι. Ακριβώς τώρα. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πάμε. 4,40. Μπαίνεις τέταρτο γύρο. Πάμε. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Μπράβο ρε Μάικ, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 και 40. Πάμε και τελειώσε από το γύρο. Ένα, 2, 3, 1,
2, 3, 4, 5, 6, μπράβο ρε Μάικ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, άλλα 2, πάμε. Το τελευταίο 9, πάμε στον έκτο, έχει ακόμα 2.40. Μπράβο ρε Μάικ, πάμε. 2.40, πάμε. 1, 2, 3, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ακριβώς 2 λεπτά και τελειώσει το έκτο, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, πάμε άλλα 4, πάμε. 6, 7, 8, τελευταίο, πάμε, τελευταίο. Και 6,5 λεπτό, πάμε. 9, πάμε στον 7ο, πάμε Μάικ τώρα. Πάμε να κλείσουμε τον 7ο και να κλείσουμε λίγο, πάμε. 1, 2, 1 και 20, πάμε. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 1 λεπτό ακριβώς τώρα. Πάμε, 6. Πάμε, τελειώνει ο 7ος, πάμε. 1, 2, 3, 4. Πάμε, 40 δευτερόλεπτα. 5, 6, 7, άλλα 2, πάμε. Και έχεις 30 δευτερόλεπτα ακόμα. 8, πάμε. 9, ωραία, πάει και ο 7ος, πάμε. Πάμε, 20 δευτερόλεπτα, πάμε. Μιχάλη, πάμε και τα μπέρμπις, πάμε. Τα πας γρήγορα, 1. Πάμε. 15. 2. Πάμε και τα μπέρμπις, πάμε, θα τα πάρεις. 10, πάμε τώρα 10. 1, μπράβο ρε Μάικ. 2. 3, άλλο 1, άλλο 1, το έχεις. Όχι, τάστο. Μπράβο ρε Μάικ. Μπράβο.